Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Και εγώ σας ευχαριστώ και καλή επιτυχία θα ευχηθώ. Εντάξει, το κοινό σας γνωρίζει γιατί έχετε ανεβάσει και συμμετέχετε και σε παραστάσεις, έτσι, διαχρονικά, πολύ ωραίες παραστάσεις στο Ηράκλειο, που όμως δεν είναι αμιγώς θεατρικές. Δηλαδή, περισσότερο σας έχουμε συνηθίσει, επειδή ασχολείστε και με το τραγούδι, με την όπερα, σε τέτοιου είδους παραστάσεις. Να μας πείτε καταρχάς δύο λόγια για την πλοκή του έργου, για κάποιον που δεν είναι έτσι, δεν το γνωρίζει, και έπειτα να πούμε περισσότερα. Ναι. Καταρχάς να πω ότι πρόκειται προκειμένου για μια αμιγώς θεατρική παράσταση. Δεν θα με δει δηλαδή το κοινό έτσι στον τραγουδιστικό μου ρόλο. Ναι, γιατί κάποιος που σας γνωρίζει με τον άλλο ρόλο μπορεί να υποθέσει ότι δεν έχει να κάνει με musical. Αυτό είναι αμιγώς θεατρικό έργο. Ακριβώς, ακριβώς. Ο Αντώνης, νομίζω τον Αντώνη τον έχουν δει περισσότερο, πολύ περισσότερο στο θέατρο και μαζί θα παρουσιάσουμε αυτό το έργο, το οποίο, έτσι, να σας πω δύο λόγια. Ναι, χωρίς να γίνει φυσικά έτσι spoiler, τι θα δούμε. Ναι, έχει πεθάνει πρόσφατα ο πατέρας του Δαβίδ, τον οποίο εγώ, τον Δαβίδ, υποδίωμαι, και ο γιος φαίνεται ότι έχει πολλά ερωτήματα, φαίνεται ότι υπάρχουν ζητήματα ενδεχομένως στη σχέση τους που αποκαλύπτονται κατά τη διάρκεια του έργου, και επίσης ο Δαβίδ αποκαλύπτει ένα μυστικό που αλλάζει εντελώς την εικόνα που είχε για τον πατέρα. Δεν μπορούσε να περιμένει ποτέ ότι θα ανακάλυπτε κάτι τέτοιο. Και στη συνέχεια βρίσκει έναν άλλο άνθρωπο, τον Χουάν, και με την αλληλεπίδραση μαζί του προσπαθεί εκείνος να πάρει απαντήσεις για αναπάντητα ερωτήματα που είχε. Τώρα αυτό αγγίζει δύσκολα συναισθήματα. Την απώλεια, την αγάπη, το να προσπαθήσεις να ανακαλύψεις κάποιον αφού πια δεν τον έχεις στη ζωή σου. Εσάς τι σας συγκίνησε σε αυτό το ρόλο και αν φοβηθήκατε να το αναλάβετε, ακριβώς γιατί καταλαβαίνω και με δύο ηθοποιούς μόνο επί σκηνής είναι δύσκολο έργο, δύσκολη συνθήκη. Είναι μια ιστορία, είναι κάτι που μπορώ να πω ότι μας αγγίζει όλους λίγο πολύ. Δηλαδή όλοι έχουμε ένα παρελθόν, ένα παρόν, σχέσεις με ανθρώπους του περιβάλλοντος μας που έχουν φύγει, συναισθήματα που κρατάμε, πικρίες. Θέλω να πω ότι δηλαδή το έργο αυτό δίνει την ευκαιρία, νομίζω, στο θεατή να ταυτιστεί, να βιώσει πράγματα. Και ναι, όταν το βλέπεις δεν είναι κάτι απλό, δεν είναι έτσι μια ιστορία ελαφριά, να το πω να περάσει καλά, να γελάσει και να φύγει. Αλλά πιστεύω ότι έτσι όπως έχει φτιαχτεί το έργο, έχει μεγάλο ενδιαφέρον και μεγάλη ποικιλία, δηλαδή έχει κάνει πολύ καλή δουλειά ο συγγραφέας. Να πω και ότι η μετάφραση είναι της Μαρίας Χατζιεμανουήλ. Έτσι καταφέρνει να φέρει μια ποικιλία, να βάλει κάποια άλλα στοιχεία που μπορεί να δίνει και κάποιο μικρό κωμικό χαρακτήρα σε στιγμές, όμως πολύ μικρές στιγμές, ώστε τελικά να περάσει η ιστορία με μια ωραία ροή, να το πω έτσι. Όπως είναι και η ζωή άλλωστε, δηλαδή πάντα σε κάθε δυσκολία θα υπάρξει και μια στιγμή που κάπως μπορεί να χαμογελάσουμε και να πάμε παρακάτω. Πώς δουλέψατε με τον συμπρωταγωνιστή, πόσο απαιτητικές ήταν και οι πρόβες για να αποτυπωθεί όλο αυτό επί σκηνής? Δουλέψαμε αρκετά και μάλιστα σε μεγάλη περίοδο προετοιμασίας είχαμε. Ο Αντώνης επιμελείται και τη σκηνοθεσία του έργου. Εγώ πάλι επιμελούμαι τους φωτισμούς, οπότε και σε αυτό το κομμάτι είχαμε και οι δύο στη δημιουργική πλευρά του έργου αλληλεπίδραση. Και ναι, με πολύ ωραίες πρόβες καθ' όλη τη διάρκεια της προηγούμενης περίοδου, νομίζω ότι καταφέραμε να είμαστε θέση να παρουσιάσουμε το έργο τώρα. Το οποίο είναι ένα αρκετά σύγχρονο θεατρικό έργο και νομίζω πιο επίκαιρο από ποτέ, γιατί πλέον έχουμε φτάσει νομίζω σε μια κατάσταση ως κοινωνία που κάποια στενάχωρα συναισθήματα ή που μας προβληματίζουν, ίσως να αποφεύγουμε να τα αγγίξουμε, και δεν ξέρω αν μέσα τελικά από το θέατρο και από την τέχνη είναι ένας τρόπος λίγο να τεθούν τα ερωτήματα και να αρχίσει κάτι να δουλεύει μέσα μας. Ναι. Το έργο γράφτηκε το 1999, αν δεν κάνω λάθος. Πολύ σύγχρονο. Και έχει παρουσιαστεί και σε διάφορες χώρες και στην Ελλάδα, αλλά στην Κρήτη πρώτη φορά παρουσιάζεται. Και πράγματι μέσα από το θέατρο μπαίνουμε σε καταστάσεις που
στην καθημερινότητά μας τις κρατάμε έτσι κλειδωμένες μέσα μας. Και βλέποντας τους ηθοποιούς να τις εκφράζουν, έρχονται και μας αγγίζουν και εμάς και ίσως μας κάνουν να ξεκλειδώσουμε πράγματα, να σκεφτούμε, να αναλογιστούμε, που και η γρήγορη καθημερινότητα μπορεί να μην σε αφήνει πολλές φορές να μπεις πιο βαθιά στα συναισθήματά σου και τις σκέψεις σου. Τώρα θα παρουσιαστεί έτσι, η παράσταση πρώτη φορά, φαντάζομαι όμως έχετε μιλήσει και με τον κύκλο σας, τους φίλους σας γι' αυτό. Πιστεύετε το κοινό του Ηρακλείου θα ανταποκριθεί σε αυτή την παράσταση ακριβώς λόγω του θέματος, το οποίο, ξαναλέω, δεν είναι το ανάλαφρο, θα πάμε σε μια κωμωδία να περάσουμε καλά, να γελάσουμε και να πάμε μετά σπίτι μας χωρίς κανένα προβληματισμό. Ναι, πιστεύω πως ναι, το κοινό του Ηρακλείου δεν είναι μονοδιάστατο. Νομίζω του αρέσει να παίρνει ερεθίσματα και νομίζω το δείχνει σε διάφορες παραστάσεις που γίνονται ότι ανταποκρίνεται καλά. Εγώ νομίζω το έχει ανάγκη, να ξέρετε. Νομίζω δηλαδή επιζητά πάρα πολύ τέτοιες ψαγμένες παραστάσεις. Έχω αυτή την αίσθηση και όποτε και εδώ παρουσιάζουμε κάτι, το αγκαλιάζει, γιατί μας λείπει. Καλώς ή κακώς δεν έχουμε τις θεατρικές σκηνές που έχει η πρωτεύουσα εδώ στο Ηράκλειο. Τώρα, ήθελα να σας ρωτήσω πώς το έχετε βιώσει προσωπικά πια στις πρόβες, γιατί πια για εσάς δεν υπάρχει το τραγουδιστικό κομμάτι της όπερας που το ξέρετε καλά και κάπως φαντάζομαι υπάρχει και η καθοδήγηση μέσα από τη μουσική. Είναι κάτι τελείως διαφορετικό αυτή τη φορά. Ναι, πράγματι. Είναι πολύ διαφορετική η προσέγγιση, έχει πολλά κοινά. Κάτι θα έχει, γιατί και στις δύο περιπτώσεις κάτι πρέπει να δώσετε στο θεατή. Όμως τώρα... Ναι, είναι μεγάλη διαφορά η απουσία της μουσικής και του τραγουδιού και η παρουσία του λόγου είναι αυτό που διακρίνει ουσιαστικά και την όπερα από το θέατρο, παρόλο που όταν είσαι επί σκηνής στην όπερα το θεατρικό στοιχείο είναι κυρίαρχο επίσης, αλλά σίγουρα χρειάζεται να κατευθύνεις, να δώσεις περισσότερα σε ένα κομμάτι που στην όπερα είναι πιο αποτυπωμένο. Δηλαδή τον λόγο σου, την έκφραση των συναισθημάτων, τα οποία μπορεί και στην όπερα να είναι έτσι, να εκφράσουν έντονα, αλλά εκεί θα πάνε μαζί συνήθως με τη μουσική, οπότε θα δεθούν κάπως. Οπότε αυτή είναι ίσως η διαφορά που βρήκα εγώ και είδα έτσι ότι έχει ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Πώς το βλέπεις. Μάλιστα, κάναμε και κάτι έτσι, ένα τραγουδιστικό πείραμα, δεν ξέρω αν θα το κρατήσουμε. Αυτό θα είναι έκπληξη και αν γίνει θα είναι εκτός έργου. Αλλά και είδα πώς εγώ το ρόλο αυτό τον βιώνω με τη φωνή, τη θεατρική καθαρά και πώς με τη φωνή τη... Με τον κύριο Περαντονάκη, πώς προέκυψε η συνεργασία και καταλήξατε και σε αυτό το έργο? Γνωριζόμαστε χρόνια, έχουμε συνεργαστεί, νομίζω, είχαμε συνεργαστεί το 2017, αν δεν κάνω λάθος, σε ένα πρώτο ανέβασμα της Μαρία του Μπουένος Άιρες, της Τάγκο Οπερέτας. Και σε μια συζήτηση που του εξέφρασα εγώ την επιθυμία να έκανα κάποιο θεατρικό, έριξε αυτή την ιδέα και μάλιστα ο Αντώνης έχει γνωρίσει το συγγραφέα. Α, μάλιστα. Πολύ μάλιστα του έχει γράψει και μια αφιέρωση στο βιβλίο του. Του λέει, στα ισπανικά, του γράφει στον Χουάν της Κρήτης. Σαν να σαν να είχε προβλέψει ότι κάποια στιγμή θα ερμήνευε τον ρόλο ο Αντώνης. Και έτσι προέκυψε η ιδέα και ξεκινήσαμε έτσι δειλά-δειλά. Και σιγά-σιγά το αποφασίσαμε. Έχουμε μιλήσει με τον συγγραφέα για το έργο. Αυτό που λέτε τώρα είναι σημαντικό, γιατί καταλαβαίνω ότι θα πάρετε και την αυθεντική ματιά του ανθρώπου που έγραψε αυτό το έργο και άρα όχι την κατεύθυνσή του, αλλά σίγουρα όταν μιλάει κανείς με τον δημιουργό, το δίνει αυτό μετά και στο κοινό. Είναι σημαντική λεπτομέρεια αυτή που μου λέτε. Ναι, εδώ δεν είναι τόσο ότι... του ζητήσαμε με συμβουλές για το έργο. Όχι, αλλά υπάρχει μια συναισθηματική σύνδεση. Αλλά η επαφή. Και επίσης φροντίσαμε να ακολουθήσουμε αρκετά δηλαδή πολύ τις οδηγίες του, γιατί δίνει αρκετές οδηγίες, όπως το γράφει. Γενικώς η προσέγγιση του είναι περισσότερο αφαιρετική, δηλαδή δεν ήθελε, το γράφει ξεκάθαρα ότι δεν θέλει έντονα σκηνικά ή
κουστούμια, είναι ένα σύγχρονο περιβάλλον, σύγχρονα ρούχα. Ο φωτισμός παίζει έτσι ένα σημαντικό ρόλο και ναι, θεωρούμε δηλαδή ότι συμπλέψαμε μαζί του. Πάρα πολύ ωραία. Νομίζω θα είναι πολύ ενδιαφέρουσα, πολύ ωραία παράσταση, γιατί άλλωστε και την ποιότητα της δουλειάς σας τη γνωρίζει το κοινό. Όταν κανείς έχει ποιότητα, είναι συνεπής αυτό με ό,τι και αν καταπιαστεί, θεωρώ. Επαναλαμβάνω, 2, 3 και 4 του Μάη, αυτές θα είναι οι παραστάσεις. Στην Αποθήκη Τέχνης, Οδός Βιάνου 3 στο Ηράκλειο. Εγώ θέλω να πω και κάτι ακόμη, ότι ναι, δεν έχουμε τραγούδια, αλλά έχουμε μουσική στην παράσταση, την οποία μουσική την έχει γράψει ο Διονύσης Παπαμίτσος. Είναι νέος συνθέτης από την πόλη μας και φίλος. Α, τι ωραία. Και ναι, πλαισιώνει και μας αγκαλιάζει στα κατάλληλα σημεία ο Διονύσης με τη μουσική του, που θα έχουμε και ηχογραφημένα αποσπάσματα, αλλά και ζωντανά. Α, πολύ, θα βρίσκεται. Πολύ ωραία παραγωγή. Λοιπόν. Αυτή η έκπληξη δεν την έχουμε γράψει, δεν την έχουμε πει. Τη δώσαμε εμείς τώρα για να ξέρει το κοινό. Ναι. Διοργάνωση Λυρικό Θέατρο Κρήτης και ώρα έναρξης στις 9 το βράδυ. Σημαντικό να προλάβετε τα εισιτήρια, θα το πω εγώ, γιατί έχω την αίσθηση το κοινό διψάει για τέτοιες παραστάσεις και αμέσως κοιτάζει να εξασφαλίσει το εισιτήριό του. Καλή επιτυχία θα σας ευχηθώ. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν εδώ. Εγώ ευχαριστώ.